Ναι, άλλη μία θα κάνουμε. Μετά θα πούμε εμείς. Σφίξε το σκηνή μέσα. Βασιλεία, πάρε λίγο το Κώστα. Σφίξε το σκηνή μέσα. Κάν' τον ένα κοντινό. Τελείωσε. Κάν' τον ένα κοντινό, σου παρακαλώ. Έλα ρε Κώστα. Άσε το παιδί να μην. Όχι, να προσπαθήσεις για να σε πάρει το βίντεο. Αύριο είναι μια καλή ευκαιρία να θυμάσαι. Το ίδιο έβαλα και το γιο σου εκεί. Έλα. Ρεπόρτερ τι έγινε. Παίρνω ντοκουμέντα. Ήρθε το φορεάκι. Τι είναι το σκορ, μπορεί κάποιος να μου πει? 2-0. Υπέρ. Παρακαλώ. 1-1 είναι. 2-0. Πότε, αφού πριν νίκησαν οι γυναίκες. Ναι, βέβαια. Βάλε και το γυαλί, Τζάκ. Από κάτω την κάμερα. Άιρε, κατσουχνία μου ρίξε και μην αλάνιασε. Εμένα με έτσι. Δεν έχεις ανάγκη ρε, αυτό είναι τι στο ποσό. Εμένα με έτσι. Τι βάζεις στον Ευρωμάχο. Ένα είναι. Πόσο είναι, Γιάννη? 1-1. Ωραία. Τώρα τελειώσετε εσείς. Λοιπόν, άλλη μία. Περιμένετε. Άλλη μία. Λοιπόν, Ηλία. Ηλία, Σοφία, πρέπει να τους πούμε ότι είναι το τελευταίο κράτημα. Σφίγγε στα σίγουρα. Ωραία, σιγά βγαίνει. Παιδιά. Γεια σας, κυρία Σέρη. Έπειρα φόρα. Υπάρχει ένας ενθουσιασμός να σε καλά βασιλεία. Επίσης και του χρόνου. Στραβάνε. Πόσο είναι το σκορ? Ποιος νίκησε, Σοφία? Τα κορίτσια με τους κλαίσω. Sollen die Kinder sein, aber dann gehen die Männer weg. Τι κερδίσανε Δεν πάει γυναίκες! Ποιος γυναίκες! Γυναίκες!
Για να μας πει ένας τρίτος. Όχι, 2-1. Τι κερδίσαμε το τρίτο παιχνίδι. Τα κορίτσια, τα κορίτσια.